Έφαντα να σας διακόψω. Γιατί τι έγινε, έχουμε μια παρέμβαση από τον κύριο Μητσοτάκη. Ρε αυτού μαύρη γάτα ρε, πω τι είναι αυτά ρε. Κύριε Αλέφαντε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας άνθρωποι. Δεν ξέρεις ότι είμαι ο πιο προληπτικός άνθρωπος στην Ελλάδα. 20 χρόνια φορά το ίδιο κόκκινο μπλουζάκι και το ίδιο κόκκινο μπουφάλι. Τι να μην ανησυχώ. Εγώ είμαι ο πιο γουρλής άνθρωπος στον κόσμο. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Δε ούστρε σταμάτα βρε άνθρωπε, ούστ μαυρό γάτα ρε, ούστ λέω. Εγώ δεν ανησυχώ κύριε Αλέφαντε από τις μαύρες γάτες. Θες το πρωί που είδα μια μαύρη γάτα, την πάτησε το αυτοκίνητο. Αυτό δεν λέω κι εγώ ρε, χειρότερος και από μαύρη γάτα είσαι ρε, χειρότερος ρε. Να σας κάμω και λίγο τη γάτα. Μη προς Θεού ρε, μην ανησυχείτε. Έτσι για λίγο να δείτε πόσο καλά την κάμω. Ρε ούστρε καντέμι. Μιάου, μιάου, μιάου. Κύριε Κέσσαρη, έκαμα την παρέμβασή μου για την προηγούμενη εβδομάδα. Παρεμεινέθηκαν οι ευχές μου που έδωσε στον Ολυμπιακό για τον αγώνα με τη Σεντετιέρ. Θα ήθελα λοιπόν να επανορθώσω σήμερα με μια άλλη ευχή. Καλύτερα να μην την κάνετε. Τι λέτε, δεν θα ευχηθώ στον Ολυμπιακό που αγωνίζεται την Πέμπτη πάλι με τη Σεντετιέρ. Εύχομαι όχι μόνο με την νίκη αλλά με την πρόκριση. Όχι μόνο 3 γκολ που έβαλαν οι Γάλλοι, αλλά ίσα με 4, ίσα με 5 γκολ να βάλει. Καλή πρόκριση Ολυμπιακή. Αν μην το ξεχάσετε, ολοψύχως εύχομαι και για τον Παναθηναϊκό νίκη και μόνο νίκη για τον αγώνα με τη Βιγερεάλ. Εύχομαι και σε εσάς κύριε Κέσσαρη, καλή σταδιοδρομία, καλός γαμπρός να γίνετε και ευχές μου στο σκύλο. Θα επιστρέψει ο κύριος Αλέφαντος για να το ευχηθώ και αυτού. Τι να επιστρέψω ρε μανομούνια, ούστα από εκεί πέρα φάγα 10 κιλά σκόρτα για να μου φύγει το μαύρο γάτα.